Καλησπέρα, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο choicetv.gr. Σήμερα έχουμε έρθει στο Θέατρο Θησίων να μιλήσουμε με την κυρία Παπά για την παράσταση Cox, στην οποία πρωταγωνιστεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήρθα γιατί βλέποντας την παράσταση και ακούγοντας συνέχεια τα σχόλια των θεατών, μου έκανε ιδιαίτερη αίσθηση και ήθελα λίγο πάνω απ' όλα αρχικά να μου πεις τη δική σου εικόνα για την πρώτη φορά που άκουσες για το έργο αυτό. Στην αρχή, όταν μου έγινε η πρόταση, καταρχήν διάβασα το έργο. Μου άρεσε πάρα πολύ η γραφή του, το βρήκα πολύ καλογραμμένο, πολύ έξυπνο, με πολύ χιούμορ και όχι μόνο. Πιστεύω ότι αυτό το έργο ισορροπεί αρκετά καλά ανάμεσα στο πολύ κωμικό στοιχείο της ζωής και στο πιο δραματικό της και τα ενώνει με πολύ ωραίο τρόπο και το κάνει και πιο βαθύ από ό,τι ίσως μπορεί να φανεί σε μια πρώτη ανάγνωση. Από τις αντιδράσεις του κόσμου και από την αποδοχή, που είναι πάρα πολύ θετική από τις πρώτες μέρες, έχουμε καταλάβει ότι είχαμε σωστό ένστικτο για αυτό το έργο. Νομίζω ότι έχει παίξει ρόλο και η σκηνοθεσία του, που είναι, πιστεύω, αρκετά καθαρή στο σκοπό της και στο που στοχεύει. Δεν έχει επενδυθεί κάτι σε εντυπωσιασμούς. Είναι ένα πάρα πολύ απλό, καθαρό. Καθαρό, στήσιμο, χωρίς έξτρα πράγματα, οπότε δεν υπάρχει τίποτα περιττό. Που στοχεύει επειδή στην ουσία, λίγο. Στοχεύει κυρίως στην επικοινωνία των ηθοποιών μεταξύ τους και στο να βγει η ιστορία και οι χαρακτήρες. Θέλω όμως να μου μιλήσεις καθαρά για την πλοκή με δύο λόγια. Συναντάμε ένα ζευγάρι ομοφυλόφιλων, δύο αγοριών, αντρών, οι οποίοι έχουν μια σχέση 7 χρόνια, βρίσκονται σε κρίση. Υπάρχει μεγάλη καταπίεση σε αυτή τη σχέση και μεγάλος ανταγωνισμός. Ο ένας δεν αντέχει άλλο. Αρχίζει ουσιαστικά μια εσωτερική του αναζήτηση. Αυτό τον οδηγεί στο να ερωτευτεί έναν άλλον άνθρωπο. Τυχαίνει ο άλλος άνθρωπος να είναι μια γυναίκα. Και εκεί αρχίζει η πιο σοβαρή κρίση. Όταν μπαίνει ένα τρίτο πρόσωπο σε αυτή την ήδη διαταραγμένη σχέση. Εγώ θέλω λίγο να μου πεις φράσεις ή στιγμιότυπα από θεατές που ήρθαν να σου πούν τη γνώμη τους μετά το τέλος μιας παράστασης. Πολλές φορές σε συνεντεύξεις που κάνουν αυτό, θεωρώ ότι έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Έχω καταλάβει ότι είναι ένα έργο με το οποίο ο θεατής μπορεί να κάνει πολύ δικές του προβολές. Και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει και ακριβώς και με τη σκηνοθεσία. Γιατί εμείς δεν προσπαθήσαμε να καθοδηγήσουμε, ούτε το ίδιο το έργο το κάνει, τον θεατή προς μια κατεύθυνση, ούτε να πάρει θέση, ούτε να υποστηρίξει έναν από τους χαρακτήρες. Νομίζω ότι από γραφής ο συγγραφέας έχει φροντίσει ώστε να παρακολουθούμε τις ιστορίες όλων και τη σκέψη όλων ισοδύναμα. Αν και ο κεντρικός χαρακτήρας είναι ο Τζον και εμείς είμαστε ουσιαστικά γύρω του. Παρ' όλα αυτά, όλοι μαζί συνθέτουμε όλη την ιστορία. Θέλω λίγο να μου πεις για το δικό σου κομμάτι πάνω στην παράσταση αυτή και το δικό σου ρόλο μέσα από την υπόθεση αυτή την οποία μας είπες. Εμένα συνάντησα κάποια δυσκολία στην αρχή όταν αρχίσαμε να δουλεύουμε με το γεγονός ότι ο τρόπος σκέψης αυτής της γυναίκας είχε κάποιες διαφορές με τον δικό μου. Συνήθως αυτά τα πράγματα λίγο μας προβληματίζουν όταν έχουμε να κάνουμε έναν χαρακτήρα. Κάτι καινούριο. Ναι, και όταν ξεκινάμε με κάτι που ουσιαστικά αν έχεις κάποιο σημείο επαφής πολύ καθαρό, είναι πιο εύκολο να πεις αμέσως στη διαδικασία. Όταν είναι πιο θολό. Όταν είναι πιο θολό, γιατί μπορεί να μην έχεις κατανοήσει ακριβώς τον χαρακτήρα που πρέπει να υποδηθείς, τότε πάντα παίρνει ένα χρονικό διάστημα λίγο μεγαλύτερο, ώστε να αποκωδικοποιήσεις κάποια πράγματα και να βρεις τα δικά σου στοιχεία που να συγγενεύουν με αυτό που έχεις να κάνεις. Αλλά νομίζω ότι τελικά βοηθήθηκα πάρα πολύ από το κείμενο και από την Κατερίνα την Ευαγγελάτου, με το πώς το σκεφτόταν και η ίδια. Και με βοήθησε στο να ψάξω και σε μια δική μου άλλη περιοχή που δεν την είχα πολύ κοιτάξει. Μια παράσταση που παρουσιάζεται ως κομική, παρόλα αυτά δεν είναι κάτι καθαρά αμιγώς κομικό, έτσι. Ναι, έχει χιούμορ. Αυτό
δεν σημαίνει ότι δεν έχει και τίποτα άλλο. Ναι. Αλλά είναι πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει χιούμορ και το ότι έχει βγει κιόλας στην παράσταση. Κάποιο ο οποίο δει αυτή την παράσταση μπορεί να την χαρακτηρίσει και κοινωνική. Εγώ θέλω λίγο να σα ρωτήσω πώ σήμερα έχουν περάσει πολλές φορές κωμικές παραστάσεις όπως αυτή να θεωρούμε πως είναι κοινωνικές. Γιατί περιλαμβάνουν προβληματισμό. Και πολλές φορές παραστάσεις που έχουν μόνο αστεία στοιχεία τις θεωρούμε κωμικές. Δηλαδή θέλω λίγο να παίξουμε με το κωμικό και κοινωνικό και το πώς μπορούν αυτά να συνδυαστούν. Όπως γίνεται σε αυτό που κάνετε εσείς. Νομίζω ότι τα έργα, σαν βάση, εκτός αν είναι ένα θέατρο πολύ ειδικό, έχουν στοιχεία πολύ έντονα από την πραγματικότητα. Νομίζω ότι όταν ξεκινάμε να αφηγηθούμε μια ιστορία, πρέπει να βασιστούμε στα υλικά που μας δίνει το ίδιο το κείμενο και να είναι με έναν τρόπο να έχουν κάποια στοιχεία τουλάχιστον που να είναι συνδεδεμένα με την πραγματικότητα, να είναι αληθοφανή. Ναι. Μέχρι ενός σημείου. Και από εκεί αυτό πρέπει να τίθεται σαν βάση, νομίζω. Τώρα από εκεί πέρα, αν αυτό πρόκειται να είναι μια κωμωδία ή ένα δράμα, ή να τα έχει και τα δύο, η βάση είναι πάντα ίδια. Ναι, καταλαβαίνω. Παρ' όλα αυτά, κάποια στοιχεία περισσότερα ή λιγότερα καθορίζουν το τελικό αποτέλεσμα. Νομίζω και ότι σε αυτό έχει να κάνει πολύ και ο τρόπος που ο σκηνοθέτης θα επιλέξει μετά να παρουσιάσει το έργο, σε τι θα δώσει βαρύτητα. Και νομίζω ότι το καλό με τα καλογραμμένα έργα και αυτά που μπορούν να μείνουν διαχρονικά είναι ακριβώς το ότι ένας σκηνοθέτης μπορεί να διαβάσει πολύ διαφορετικά πράγματα και να δώσει χρώμα και ουσία σε πολύ διαφορετικά πράγματα, ανεξάρτητα από την βασική ιστορία. Ναι, καταλαβαίνω. Θέλω λίγο τώρα να φύγουμε από αυτό και να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Για το αν σήμερα την επαγγελματική σου ζωή σου λείπει κάτι και τι είναι αυτό το οποίο εσύ θέλεις να κάνεις παραπάνω, όχι τώρα, ίσως στους επόμενους μήνες. Μέχρι στιγμής είμαι αρκετά καλυμμένη και πολύ ευχαριστημένη από τα πράγματα που μου συμβαίνουν. Είμαστε σε μια εποχή πάρα πολύ δύσκολη. Μακάρι κάποια στιγμή να αλλάξει όλο το σκηνικό. Περνάμε πολύ δύσκολες χρονιές. Οπότε φυσικά και παλαιότερα πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε μια αμοιβή καλύτερη, στο θέατρο τουλάχιστον, γιατί στην τηλεόραση, στο σινεμά είναι αλλιώς τα πράγματα. Αλλά από τα προηγούμενα ακόμα χρόνια οι αμοιβές δεν ήταν ικανοποιητικές, όσο μάλλον τώρα, αυτή τη στιγμή. Στα μελλοντικά μου σχέδια σκέφτομαι αρκετά το κινηματογράφο. Έχουν γίνει και πολύ ελπιδοφόρα πράγματα το τελευταίο καιρό. Όπως κάτι το οποίο εσένα σου τράβηξε την προσοχή θετικά. Είναι πολλές ταινίες, ανεξάρτητα από το αν αρέσουν στον κόσμο, αν έχουν υποδοχή, αν έχουν αντιρρήσεις. Πάντως σίγουρα κινούνται πράγματα με τον Κοινόδοντα, με τη Στρέλα, με τον Wasted Youth, με πολλές ταινίες που... Γενικώς, ναι, νομίζω ότι εκεί υπάρχει ένα μέλλον αυτή τη στιγμή που... Αυτή τη δύσκολη στιγμή δηλαδή μπορεί να γίνει δουλειά. Αυτή τη δύσκολη που αξίζει να επενδύσουμε όλοι και εντάξει, ίσως να μην υπάρχουν ακόμα χρήματα και οικονομικά να είμαστε δύσκολα, αλλά πρέπει να βοηθήσουμε όλοι με τη συμμετοχή μας δημιουργικά στο να γίνουν ωραία πράγματα και στο σινεμά. Θα σε ρωτήσω κάτι. Μου μίλησε για τις δυσκολίες οικονομικές που υπάρχουν τον τελευταίο καιρό. Θέλω λίγο όμως να σε ρωτήσω πιο συγκεκριμένα αν εσύ έχεις συναντήσει κάποια τέτοια δυσκολία. Όταν ένας ο οποίος στην Ελλάδα ουσιαστικά μπορεί να βγάλει χρήματα μόνο από την τηλεόραση και σίγουρα μόνο με επιτυχία ή από κάποια διαφημίση, σίγουρα όταν απέχω εγώ γύρω στα 4 και χρόνια και ζω μόνο με τα χρήματα του θεάτρου, ναι, νομίζω ότι εκεί αντιμετωπίζω ακόμα όχι πολύ έντονα, αλλά στην πορεία λογικά θα αντιμετωπίσουμε καλύτερα προβλήματα. Δεν μπορώ να σου πω ότι με αναγκάζει να παραπονεθώ αυτό ή να φοβηθώ. Είναι μια πραγματικότητα, είναι και μέσα έχει να κάνει και με δική μου επιλογή για τα πράγματα. Με φοβίζει σε έναν βαθμό, αλλά και όχι τόσο ώστε να με κάνει να πανικοβληθώ. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι πάντα τα πράγματα τα αντιμετωπίζεις στη στιγμή
Και δεν ξεχνάς ποτέ γιατί έχεις επιλέξει αυτό που κάνεις. Αυτό που κάνεις, ναι. Οι παραστάσεις εδώ θα συνεχιστούν μέχρι... Συνεχίσουμε και μετά το Πάσχα. Αναμενόμενο λίγο μου φαίνεται. Ναι. Περίπου μέχρι τα τέλη Μαΐου, γύρω στις 22 κάπου εκεί νομίζω. Καλοκαίρι. Καλοκαίρι πια. Εδώ έχουμε ακόμα λίγο χειμώνα, αλλά ναι, προς καλοκαίρι. Ναι. Δεν γνωρίζω από τώρα σχέδια για την επόμενη χρονιά. Τώρα συζητάμε πράγματα ακόμα. Είμαστε... Δεν έχεις κάτι πιο συγκεκριμένο? Όχι ακόμα. Σε λίγες μέρες. Θα είμαστε επικοινωνία όμως. Για να το δώσεις σε εμάς, ξέρεις. Φυσικά, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείς αν καταλάβω από το χρόνο σου λίγο. Και ίσως θα ξαναπούμε κάποια άλλη στιγμή που ελπίζω να είναι σύντομο. Να είσαι καλά.